Πρώτες μεταδόσεις. Πρώτος στην καρδιά σου. Δημοτικό ραδιόφωνο Τρίπολης. Με 24 ώρες μουσική επιτυχιών και διάθεση στα κόκκινα. Πρώτα απ' όλα, Δημοτικό ραδιόφωνο Τρίπολης. 91,5. Πρώτος σε όλα. Psycho Killer. Κάθε Τρίτη, 6 με 7, μιλάς με την ψυχή σου και τη Γιώτα Καραθανάση στους 91,5 και τη Δημοτική Ραδιοφωνία Τρίπολης. Λύσε τα μαλλιά σου κι ας το φόρεμα στο πάτωμα να πέσει. Θέλω να σε βλέπω, θέλω να μεθαίνω, να γίνω με φέση. Είσαι όμορφη και δεν θέλω να ξέρω για τα άλλα. Όμορφη, είσαι όμορφη, σε ποτήρια χωράς. Θα σε πιω στάλα στάλα, θα σε πιω στάλα στάλα. Κοιτάμε στα μάτια, πετά το μπουκάλι, πέτα κι όπου πέσει. Θέλω ό,τι έχεις, έχεις ό,τι θέλω και ό,τι μ' αρέσει. Όμορφη, είσαι όμορφη και δεν θέλω να ξέρω για τα άλλα. Όμορφη, είσαι όμορφη, σε ποτήρια χωράς. Θα σε πιω στάλα στάλα, θα σε πιω στάλα στάλα. Καλησπέρα σε όλους. Το μικρόφωνο είναι η Γιώτα Καραθανάση, είναι η εκπομπή Psycho Killer και βρισκόμαστε στη Δημοτική Ραδιοφωνία Τρίπολης και τους 91,5. Στον ήχο σήμερα, 21 Φεβρουαρίου 2017, ο κύριος Μιχάλης Λαχοπάτης. Πώς είστε, τι κάνετε, πώς τα πάτε με τον καιρό, πώς τα πάτε με τις απόκριες, ντυθήκατε? Δεν ξέρω, δεν βλέπω πολύ διάθεση έξω, ελπίζω να κάνω λάθος και ελπίζω να μου στείλετε το αντίθετο. Περιμένω λοιπόν να μου πείτε πού θα πάτε, αν πήγατε πουθενά, τι θα ντυθείτε. Να δούμε, έχετε έτσι καμιά πρωτότυπη ιδέα φέτος, έχετε κέφι, διασκεδάζετε καθόλου? Ο καιρός βλέπω ακόμα κρύος, μία φτιάχνει, μία χαλάει, δεν βλέπω φως, οπότε ας προσπαθήσουμε λίγο μεταξύ μας να φτιάξουμε τη διάθεσή μας ο ένας με τον άλλον, μήπως και γίνει κάτι, να γίνουν πράγματα που λέει και μία φίλη ηθοποιός. Λοιπόν, σήμερα πάμε να δούμε τι παγκόσμιες ημέρες έχει. Παγκόσμια ημέρα μητρικής γλώσσας βλέπω και παγκόσμια ημέρα ξεναγού. Εντάξει, αδιάφορες παγκόσμιες ημέρες σήμερα. Το ημερολόγιο μου λέει: όσο πιο ήρεμος είναι ένας άνθρωπος, τόσο μεγαλύτερη είναι η επιτυχία του, η επιρροή του, η δύναμή του να κάνει το καλό. Ηρεμήστε λοιπόν, και πολύ σωστό αυτό που λέει το ημερολόγιο μου, με την έννοια ότι όταν είμαστε πιο ήρεμοι, ελαττώνουμε δηλαδή την ένταση των αρνητικών μας συναισθημάτων, έχουμε και την υπομονή να έχουμε μια πιο λειτουργική συμπεριφορά απέναντι στον εαυτό μας και απέναντι στους άλλους. Καινούργια στήλη το σαν σήμερα. Έχω έτσι σημειώσει τα πιο σημαντικά, αυτά που μου άρεσαν δηλαδή πιο πολύ. Σαν σήμερα λοιπόν, 21 Φλεβάρι του 1431, αρχίζει η δίκη της Ιωάννας της Λορένης στο Ρουέν της Γαλλίας, έδρα της αγγλικής κυβέρνησης κατοχής. Μάλιστα. Το 1848 οι Καρλ Μάρξ και Φρίντριχ Έγγελς δημοσιεύουν στο Λονδίνο το Κομμουνιστικό Μανιφέστο, τη βίβλο του κομμουνισμού. Το 1878, 21 Φλεβάρι πάντα, εκδίδεται στη ΣΥΠΑ ο πρώτος τηλεφωνικός κατάλογος, ο οποίος είχε μόνο 50 ονόματα μέσα.
Το 1960 ο Φιντέλ Κάστρο κρατικοποιεί όλες τις επιχειρήσεις στην Κούβα και το 1985, το πιο πρόσφατο, η τρομοκρατική οργάνωση 17 Νοέμβρη δολοφονεί στην οδό Τσακάλοφ στο Κολονάκι τον εκδότη της εφημερίδας Απογευματινή Νίκο Μονφεράτο και τον οδηγό του, Παναγιώτη Ρουσέτη. Μάλιστα. Επαναστατική ημέρα λοιπόν η σημερινή. Πάμε στα δικά μας. Σήμερα έχουμε ωραίο, όμορφο θέμα. Θα μιλήσουμε, αγαπημένοι ακροατές, ακροάτριες, για ομορφιά. Θα μιλήσουμε για γυναικεία ψυχολογία. Πώς η εμφάνιση, πώς η ομορφιά μπορεί να επηρεάσει, να ρίξει ή να βελτιώσει την ψυχολογία μιας γυναίκας. Και είναι από τις πάρα πολύ ωραίες ημέρες που δεν είμαι μόνη στο στούντιο, αλλά ζωντανά μαζί μου έχω παρέα. Μαζί μας λοιπόν η κυρία Λεμονιά Παπαγεωργίου, ο ονυχοπλαστικός. Πολύ καλησπέρα σας. Καλησπέρα και σε σένα, Γιώτα. Μπορούμε να μιλάμε λοιπόν στον ενικό. Σαφώς. Θα τα πούμε όλα, θα τα αναλύσουμε. Εσείς θέλω οτιδήποτε έχετε σε απορία, σε σχόλιο, να μας πείτε πώς εσείς επηρεάζεστε από την εμφάνισή σας και πώς ένα κοίταγμα στον καθρέφτη μπορεί να αλλάξει τη μέρα σας. Μπορείτε να κάνετε λοιπόν όλα αυτά τα σχόλια με πάρα πολλούς τρόπους. Καταρχάς, μπορείτε να μας ακούτε ζωντανά μέσω της ιστοσελίδας του σταθμού www.drt915.gr. Μπορείτε να μας παίρνετε τηλέφωνο στα τηλέφωνα του σταθμού 271 0 24 24 00 και 02. Να μας κάνετε σχόλια στη σελίδα μας στο Facebook Psycho 2.killer και να μας ακολουθείτε και να μας κάνετε σχόλια και στο Instagram psychokiller.91.5fm. Πάντα συντονισμένη, μας ενημερώνει η Λένα ότι επίσης σαν σήμερα πριν 2 χρόνια έφυγε από κοντά μας ο Σάκης Μπουλάς και θα ήθελε ένα τραγουδάκι, λέει, αν μπορεί. Δεν ξέρω ο Μιχάλης αν μπορεί να μας βρει ένα τραγουδάκι του Σάκη Μπουλά. Μπορεί. Ευχαριστούμε, Μιχάλη. Λοιπόν, σήμερα, εκτός των άλλων, εκτός από την ομορφιά, την ψυχολογία της γυναίκας κτλ. Όπως έχετε ήδη ενημερωθεί και αθρώα η συμμετοχή σας, έχουμε κλήρωση για 2 πάρα πολύ ωραία δώρα. Ξέρω ότι όλες οι γυναίκες και όχι μόνο οι γυναίκες λατρεύετε αυτού του είδους τα δώρα. Έχουμε λοιπόν 2 μανικιούρ και πεντικιούρ από το κέντρο ομορφιάς και περιποίησης Celebrities. Λεμονιά, θέλεις έτσι λίγο να μας πεις τι θα δώσουμε σε 2 φίλους ή φίλες που θα κάνουν σχόλιο τη λέξη celebrities είτε στο Facebook είτε στο Instagram, είτε θα μας πάρουν τηλέφωνο και θα πούν τη λέξη celebrities. Ωραία. Καταρχήν ευχαριστώ πολύ που με κάλεσε σε αυτόν τον ωραίο χώρο. Εγώ ευχαριστώ πολύ όμορφα. Και να πω να σε καρφώσω ότι είσαι πάρα πολύ άρρωστη και ήρθες. Αλλά όλος ο κόσμος δεν ξέρω τι γίνεται. Ναι. Πολύ άρρωστος. Άσχημη χρονιά. Από όλες τις απόψεις. Συμπάσχουμε λοιπόν και στους φίλους μας. Οπότε θα μιλήσουμε για κάτι όμορφο σήμερα. Ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, εμείς σε 2 κυρίες, αυτό που μπορούμε να κάνουμε από την επιχείρησή μας, εγώ και οι συναδελφοί μου, οι συνεργάτες μου, τα κορίτσια μου, σαφώς. Λοιπόν, τους προσφέρουμε μια περιποίηση άκρων, χέρια και πόδια, ανάλογα με το τι ακριβώς θα θέλουν οι ίδιες, χωρίς κάποια επιπλέον επιβάρυνση. Θα περιποιηθούμε και τα χέρια τους και τα πόδια τους. Και τις ευχαριστούμε πολύ. Τέλειο, και καλή επιτυχία σε όλες τις κυρίες. Ευχαριστούμε για αυτή την προσφορά. Και μιας και λέμε για ανοίγια, να πούμε κιόλας την ετυμολογία που μας έχει στείλει ακροάτρια, φιλόλογος, κυρία Φιλό Οικονομοπούλου, ότι το manicure είναι από τη λέξη manus που σημαίνει χέρι στα λατινικά και το cure γαλλικά είναι από τη λέξη κούρο που σημαίνει φροντίζω πάλι στα λατινικά. Πες 5 στα πόδια, μάνους στο χέρι, οπότε είναι η περιποίηση ουσιαστικά των άκρων. Πολύ σωστά. Ωραία. Πολύ σωστά. Ευχαριστούμε λοιπόν για την ενημέρωση. Βλέπεις, Λεμονιά, από όλες τις πλευρές μας ενημερώνουν. Ναι. Και να σε ρωτήσω, λέμε είσαι ονυχοπλαστικός. Ναι. Θέλεις να μας εξηγήσεις λίγο τι είναι αυτό ακριβώς? Ωραία. Εγώ καταρχήν τελείωσα το 2001. Είχα μια μεγάλη
πώς να το εκφράσω τώρα, να το καταλάβει. Μου άρεσαν πολύ τα τεχνητά νύχια. Δηλαδή, ήθελα να βλέπω τις γυναίκες όλες με πολύ όμορφα νύχια. Όχι όμως, δηλαδή υπήρχαν γυναίκες που συναντούσα, που ήμουν πολύ μικρή, που τρώγαν έντονα τα νύχια τους. Αυτό με ενοχλεί πάρα πολύ ακόμα. Και σε όποια ηλικία και να το δω. Ωραία. Το θεωρώ ότι επειδή είναι, όπως εσύ πολύ καλά ξέρεις, όλα είναι θέμα ψυχολογίας, δυστυχώς. Και στον εγκέφαλό μας, δυστυχώς, πολλές φορές δημιουργούμε στον εαυτό μας, είμαστε αυτοκαταστροφικοί. Ακριβώς. Λοιπόν, με την ευκαιρία που μου δίνεις, θα πω όσα μπορούμε να πούμε μέσα σε αυτό το λίγο χρόνο. Τέλεια, έτσι, ναι. χωρίς να κουράζουμε τις γυναίκες. Αυτό ήθελα να πω, ότι εκτός ότι μπορεί να είναι αποτέλεσμα άγχους και μιας κακής ψυχολογίας, το να τρώει κάποιος τα νύχια του και εκτός από κακή εμφάνιση, που παίζει πολύ καλό και στους άντρες, να πούμε έτσι. Πλέον, ναι. Μεγάλη μου χαρά μπορώ να το πω πλέον. Μετά από τόσα χρόνια δουλειάς, ότι οι άντρες, επιτέλους περιποιούνται τα άκρα τους. Ναι, λοιπόν. Έλεος. Καλώς ήρθατε. Αλλά είναι και θέμα υγείας, έτσι. Ακριβώς. Ειδικά όταν βλέπεις μικρά παιδιά που πηγαίνουν στο σχολείο, που πιάνουν όλα αυτά που πιάνουν, βάζουν τα χέρια τους μέσα στο στόμα και ξεκινάει μόνο και μόνο αυτή η σκέψη του πρώτου άγχους, γιατί τα παιδάκια, είτε είναι 3 είτε είναι 4, έχουν πολύ άγχος. Εγώ έχω 2 παιδιά και ξέρω πώς εισπράττουν το άγχος, είτε από εμάς, είτε από το σχολείο, είτε από το διάβασμα, και πολλά παιδιά δυστυχώς κάνουν αυτό. Και αν το δουν μέσα στην οικογένεια, σαν παράδειγμα, ή σε μια φίλο, αμέσως αρχίζει αυτό. Τι γίνεται, ότι στις μικρές ηλικίες τα παιδιά που έχουν ονυχοφαγία, να το πω έτσι, και μιλάμε για μια πολύ σοβαρή κατάσταση αυτή. Είναι μάστιγα. Δηλαδή γίνεται κάπως σαν δέρμα κιόλας το χεράκι τους. Τρώνε τόσο πολύ τα νύχια τους, σε σημείο που εξαφανίζεται από πάνω αυτή η σκληρή επιφάνεια, κεράτινη στιβάδα, και μένει η μήτρα του νυχιού. Όταν βέβαια αρχίζουν και τρώνε και τη μήτρα του νυχιού, δηλαδή αυτό το κρέας, για να το πω απλά, έτσι, δεν χρησιμοποιώ τώρα όρους. Όχι, να καταλαβαίνουμε μια συζήτηση κάνουμε. Μπορεί να μας ακούει και μια μαμά να... Βέβαια. Λίγο να εγώ επειδή υποστηρίζω πολύ τις μαμάδες, γιατί είμαι μαμά και όλες θέλουμε βοήθεια σε πολλά πράγματα, ακόμα και στα πιο απλά. Δηλαδή χαίρομαι που αυτό τον καιρό στο μαγαζί μου βλέπω μαμάδες που προσπαθούν να βοηθήσουν τα παιδάκια τους και τα φέρνουν στο δικό μου το χώρο για να μπορέσουν να τις βοηθήσω. Δηλαδή, ένα παιδάκι που τρώει τα νύχια του και δεν ακούει τη μαμά του, η οποία θα έχει κάνει σίγουρα το καλύτερο και θα ακούσει εμένα, γιατί θα του δείξω 2-3 πράγματα, γιατί θα το ξεγελάσω μέσα σε εισαγωγικά με καλό τρόπο. Είναι σαν να δίνεις ένα παιδί ένα γλυφιτζούρι. Ακριβώς. Τι θα του δώσει? Χαρά και απόλαυση. Οπότε έχω βάλει στόχο σε μικρά παιδάκια να καταφέρουν να φεύγουν από το μαγαζί χαρούμενα και να σταματήσουν να τρώνε τα νύχια τους. Όταν χαλάσουν τα παιδιά τη μήτρα του νυχιού, ό,τι και να κάνουν στο μέλλον, δηλαδή εκεί έρχομαι εγώ και κάνω όνυχοπλαστική, γι' αυτό λέγεται έτσι. Δεν είναι μόνο θέμα αισθητική στο να βάλω νύχια και να έχω όμορφα νύχια. Οι γυναίκες που είχαν πρόβλημα με τα νύχια τους και τα τρώγανε και θέλανε και αυτές στην καθημερινότητά τους να αισθάνονται ωραία, γιατί οι ίδιες, έχει έρθει στο μαγαζί μια κυρία από το εξωτερικό, η οποία ήταν μια πανέμορφη κυρία σε όλα της, και τη βλέπω και τα χέρια της τα είχε κρυμμένα και έκλαιγε και μου λέει, ξέρεις, εγώ, μου λέει, στο εξωτερικό έχω μια συγκεκριμένη γυναίκα που μου βάζει νύχια, ήρθα στο χώρο σου, μου λέει, γιατί είδα τη δουλειά σου, σε παρακαλώ βοήθησέ με. Φαντάσου πόσο ψυχολογικά σε ρίχνει αυτό. Να σε ρωτήσω, όταν λες λοιπόν ονυχοπλαστική, είναι ότι βάζουν, ας πούμε, ένα καινούριο νύχι? Σε πολλές υπάρχει γυναίκες επανόρθωση. Ναι, υπάρχουν κάποια ειδικά νύχια τα οποία είναι φτιαγμένα με συγκεκριμένα υλικά, τα οποία είναι ελαστικά, δεν είναι πλαστικό, δεν είναι αυτά που πουλάνε έξω στο εμπόριο, έτσι, μην μπερδεύεστε. Τα νύχια που χρησιμοποιούμε εμείς τα παίρνουμε από ειδικά καταστήματα που είναι μόνο για νύχια. Τώρα το που θα εμπιστευτείτε εσείς και θα πάτε να το κάνετε αυτό, και το τι υλικά θα χρησιμοποιήσει κάθε τεχνήτρια, είναι στο χέρι της τεχνήτριας αν θα σου φτιάξει τον νύχι ή θα στο καταστρέψει. Σωστά, γιατί μπορεί να έχουμε και τα αντίθετα αποτελέσματα, όπως λες. Δηλαδή τώρα που ξεκίνησε η κρίση, ξαφνικά πολλές γυναίκες, πολλά καταστήματα. Προβλέπεις τις ερωτήσεις μου ακριβώς. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Τι
γίνεται τώρα. Καθημερινότητα. Δηλαδή, όταν έχεις ένα ποσό, έτσι, τις τιμές που έχει το κάθε κατάστημα, έτσι, ξαφνικά τις βλέπεις ότι από εκεί που έχουν μια σταθερή, ξαφνικά φέτος ρίχνουν τις τιμές. Εκεί δυστυχώς, το λέω σε όλες τις γυναίκες, υπάρχει κάτι από πίσω. Δηλαδή, για να κρατήσεις την ποιότητά σου πρέπει κάτι εκεί γίνεται. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να αλλάξω τις τιμές στο μαγαζί μου. Με τα κορίτσια το έχουμε, λέω κορίτσια γιατί στο μαγαζί μας έτσι μας λένε όλοι. Κορίτσια. Δεν μας λένε κυρίες ούτε οι κυρίες. Είμαστε τα κορίτσια. Είμαστε τα κορίτσια της Τρίπολης, μας ξέρουν. Όσοι δεν μας ξέρουν θα μας γνωρίσουν. Λοιπόν, έχουμε μια τακτική. Προσπαθούμε στις τιμές που είμαστε, που δεν αλλάζουμε κάτι, γιατί είναι πολύ δύσκολη εποχή, δυστυχώς τα προϊόντα μας για να τα πάρουμε είναι οι τιμές εξωφρενικές. Και δεν υπάρχουν οι εποχές που υπήρχαν παλιά, που οι εταιρείες συνεργαζόντουσαν απλά έτσι με ένα τηλέφωνο. Τώρα για να προμηθευτείς προϊόντα και να κρατήσεις την ποιότητά σου, το τονίζω αυτό. Γιατί αν δεν έχω εγώ ένα καλό προϊόν, τότε δεν θα σου έχω ούτε ένα καλό αποτέλεσμα και θα δω αυτό που βλέπω φέτος ειδικά έντονα, κατεστραμμένα νύχια και με στενοχωρεί. Γιατί, για ποιο λόγο? Πώς είναι γενικά οι γυναίκες, και λέω γυναίκες γιατί εντάξει είναι η πλειοψηφία θέλοντας και μη, τώρα με την κρίση όπως λέμε? Τώρα με την κρίση. Περιποιούνται τον εαυτόν τους, μπαίνουν στη διαδικασία? Σίγουρα υπάρχει μια αλλαγή, έτσι, μια αλλαγή, και εκεί ερχόμαστε κι εμείς και συμβάλλουμε σε αυτή την αλλαγή ως προς τι προσπαθούμε να κάνουμε λίγα επιπλέον παροχές σαν δώρα στις γυναίκες γιατί υπάρχουν γυναίκες που θέλουν αλλά δεν μπορούν. Αυτές οι γυναίκες που φτιαχνόντουσαν, περιποιόντουσαν τον εαυτό τους είτε στα νύχια, είτε στο πρόσωπο, είτε στο σώμα, φτιαχνόντουσαν, θα σου πω τώρα έτσι απλά, μια φορά τη βδομάδα, τώρα θα έρθουν μια φορά το μήνα. Αλλά λοιπόν συχνότητα. 2 φορές το μήνα. Ή θα γυρίσουμε σε αυτό το παλιό, πώς πήγαιναν οι μαμάδες μας παλιά και φτιάχναν τα μαλλιά πότε? Σωστά. Χριστούγεννα, Πάσχα, γάμους. Τώρα πολλές γυναίκες κάνουν αυτό. Εντάξει. Το λέω γιατί, όπως είπαμε, για την ψυχολογία πολύ σημαντικό και τρόπον τεινά είμαστε και λίγο συνάδελφοι, έτσι. Και εσείς ακούτε πάρα πολλά, γιατί δεν κάνετε μόνο νύχια, κάνετε και περιποίησεις διαφόρου. Να σου πω κάτι, στο μαγαζί και σαν celebrities να σου πω πώς ξεκίνησε. Ναι, πάρα πολύ θέλω. Ωραία. Εμείς είμαστε μια ομάδα 4 κοριτσιών. Μερικές είμαστε παντρεμένες, μερικές δεν είμαστε παντρεμένες. Έχουμε παιδιά. Λοιπόν, όλα αυτά εμείς μέσα στο μαγαζί τα ζούμε καθημερινά. Δηλαδή, έρχονται γυναίκες οι οποίες θέλουν να έρθουν για να μας μιλήσουν, γιατί δεν είναι καλά. Να διακόψω να στείλουμε φιλιά στα κορίτσια, να πούμε και τα ονόματά τους. Βέβαια. Λοιπόν, το μαγαζί αποτελείται Νίκη Παπαγεωργίου. Έτσι, στέλεχος, σοβαρό. Χωρίς αυτήν δεν κάνουμε σε αυτό το μαγαζί τίποτα. Τα φιλιά μας. Ευχαριστούμε και τα φιλιά, εννοείται. Η Κατερίνα Ζαραφέτα, η οποία είναι και έγκυος με το καλό Κατερινάκι. Σε αυτό το μαγαζί, να ξέρεις, όλες οι γυναίκες μπαίνουν, παντρεύονται, μένουν όλες έγκυος, και οι συνεντέλφοι, οι πελάτες, όλοι. Ωραία, οπότε σπεύσατε αν έχετε κάποια τέτοια ανησυχία. Μαρία Σούχλα, φυσικά, το κορίτσι μας, φιλάκια μαράκι. Αυτές είμαστε σαν συνεργάτες και συνάδελφοι. Έτσι ξεκίνησε το Celebrities. Έτσι. Έχουμε τώρα μαζί μας και 2 υπέροχα κορίτσια που έχουν μπει στο χώρο μας και είναι και νέες, καινούριες δηλαδή σαν μέλη, το οποίο το τονίζω γιατί στο δικό μας το μαγαζί τα κορίτσια που έρχονται είμαστε ομάδα, δεν έχουμε λιγότερο περισσότερο, είμαστε όλες, οι μέρες μας ξεκινάει όλες, είμαστε μαζί. Είναι επίσης ένα πολύ δύσκολο θέμα στις μέρες μας το να είμαστε ομάδα, να συνεργαζόμαστε με τους άλλους. Είναι δύσκολο, ξέρεις Γιώτα. Σε αυτό το μαγαζί που οι ώρες είναι ατελείωτες, όποιος δεν μπορεί να μπει στην ομάδα φεύγει από μόνος του. Με διαφορετικές προσωπικότητες κιόλας, ο καθένας με τις δυσκολίες του είναι. Μα έτσι δεν είναι. Έτσι δεν είναι. Στο σπίτι μας δεν έχουμε όλοι διαφορετικούς ανθρώπους, διαφορετικούς χαρακτήρες. Έτσι είναι το μαγαζί. Αλλά ακόμη και αυτός είναι ένας λόγος για να συνεργαζόμαστε με τους ανθρώπους, όχι να απομακρυνόμαστε. Να πω αυτό που είπες, να βοηθάει ο ένας τον άλλον, να μιλάει. Όλα. Υπάρχουν άνθρωποι, αυτό που πήγες να ξεκινήσεις πριν, που έρχονται γιατί έχουν την ανάγκη έτσι, να μοιραστούν πράγματα, να μιλήσουν. Ξέρεις πόσο χαίρομαι όταν βλέπω γυναίκες οι οποίες ξέρω το λόγο που έρχονται, είτε να μιλήσουν, είτε να πιούν ένα καφέ, χωρίς να κάνουν καν τίποτα, έτσι, να διαβάσουν ένα περιοδικό. Ή γιατί πολλές μαμάδες έρχονται επειδή τα παιδιά τους πάνε σε διάφορα και δεν θέλουν να πηγαίνουν σε καφετέρειες και μας επιλέγουν. Δηλαδή, αν μπορούσα στο μέλλον να φτιάξω ένα
Νέιλ καφέ θα έφτιαχνα. Ωραία. Αυτό θα έκανα. Να σου πω κάτι άλλο, μου έχει κάνει εντύπωση. Πολλές μανούλες που έρχονται στο μαγαζί, μ' αρέσει πολύ γιατί ενδιαφέρονται για τα παιδιά τους τόσο όσο, έτσι, δηλαδή βλέπω μαμάδες που έρχονται με κορίτσια προεφηβεία, προς εφηβεία, που εκεί αρχίζει και μια έντονη τριχοφυΐα στα κορίτσια, έχουν αλλάξει εποχές, τώρα βλέπεις κορίτσια 13-14 που φυσικά και το ασπάζομαι, δεν μπορούν να κυκλοφορούν και να έχουν τρίχες στα κοριτσάκια παντού, γιατί εκεί είναι το ψυχολογικό κομμάτι, το οποίο στο σχολείο είναι και οι απότομες οι αλλαγές στην εφηβεία και είναι και όλες μαζί, σε όλα τα επίπεδα, ναι. Λοιπόν, όταν φέρεις ένα κοριτσάκι σε αυτή την ηλικία να κάνει να το πω, μόνιμη αποτρίχωση που είναι το λέιζερ, που είναι τα μηχανήματα τώρα τρίτης γενιάς, τονίζω ότι αρκεί να εμπιστεύεστε το πού πηγαίνετε, παιδιά, είναι πολύ σοβαρό αυτό, έτσι κι αλλιώς τώρα και οι τιμές και σε αυτά ακόμα έχουν πέσει πάρα πολύ, δεν χρειάζεται μια γυναίκα να πάει στην Αθήνα όπως κάναν παλιά, αρκεί να εμπιστεύεστε το χώρο που πηγαίνετε, αυτό. Λοιπόν, όταν μια τρίχα, να το πω απλά, παρθένα που δεν έχει πειραχτεί δηλαδή ποτέ, είτε από κερί, είτε από ξηράφι, είτε οποιοδήποτε, να ξέρετε ότι 90% πέφτει με ελάχιστες συνεδρίες, ελάχιστες, πέφτουν αμέσως οι τρίχες και αμέσως έχετε κάνει ένα δώρο στα κορίτσια. Δηλαδή ένα δώρο μπορεί να κάνει μια μαμά επειδή έχει περάσει ίδια από αυτή τη διαδικασία, που εμείς δεν το κάναμε γιατί δεν υπήρχε τότε. Σωστά. Δεν είμαστε τόσο μεγάλες. Αλλά δεν τις κόρες σας ευτυχισμένες. Ναι, είναι ένα δώρο. Βέβαια, Λεμονιά, για να κάνω λίγο και τον αντίλογο. Εγώ βλέπω και το άλλο άκρο. Δηλαδή, βλέπω ειδικά η νέα γενιά, τώρα μιλώ σαν γέρος. Βέβαια, ποτέ δεν μου αρέσει αυτό. Όταν συμμετέχεις στο σύνολο, ακούσα για όλες τις ηλικίες. Όχι, λέω που λέω νέα γενιά, γιατί και εμείς νέα γενιά είμαστε, Λεμονιά. Αυτό εκεί θέλω να καταλήξω. Λοιπόν, βλέπω λοιπόν ότι πάρα πολλές έφηβες και μεγαλύτερες γυναίκες παραπεριποιούνται. Δηλαδή φτάνουν στην υπερβολή. Και θέλω και εκεί να δω τι κάνουν. Δηλαδή έρχεται μια κυρία ή μια έφηβη που είτε είναι πάρα πολύ υπερβολική σε αυτό που ζητάει να κάνει, είτε ζητάει να κάνει κάτι που εσύ βλέπεις, είτε σαν ειδικός, είτε σαν αισθητικός, δηλαδή είτε από άποψη υγείας, είτε από άποψη αισθητικής, ότι δεν πρέπει, δεν χρειάζεται. Ή μπορεί να έχει το αντίθετο αποτέλεσμα. Είναι το λάθος πρότυπο. Ακριβώς. Είναι η τηλεόραση, είναι η Μενεγάκη, δύσκολα τα πράγματα. Είναι η Τατιάνα, δεν ξέρω ποια φταίει. Πάντως, κορίτσια, έχετε καεί λίγο φέτος. Ναι. Βλέπεις πολλά πράγματα. Παραμορφώσεις, ξαφνικά στο πρόσωπο. Ναι, συμφωνώ. Εδώ βγαίνουν παραμορφωμένοι άνθρωποι στην τηλεόραση και το πουλάνε για δουλειά τους. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος είμαι πολύ της φυσικής ομορφιάς. Πιστεύω στη φυσική ομορφιά. Πιστεύω ότι όλες οι γυναίκες έχουν κάτι που εμένα μπορεί να μου φανεί άσχημο, αλλά σε αυτήν μπορείς να της το κάνεις να φανεί το πιο όμορφο επάνω της. Δηλαδή με απλά πράγματα. Εντάξει, εκεί υπάρχουν θέματα ανασφάλειας, πολλά κόμπλεξ, οι παρέες. Όταν έχεις φίλες οι οποίες ξέρω εγώ μπορεί να είναι 2 μέτρα, γυμνασμένες, να είναι και μαμάδες και γυμνασμένες και να μαγειρεύουν και όλα τα κάνουν τέλεια. Εντάξει, και ή τέλος πάντων και εμείς έχουμε μπορεί μια εικόνα για τον άλλον ότι είναι τέλειος και προσπαθούμε να το μοιάσουμε. Όταν έρχονται στο μαγαζί, εγώ και τα κορίτσια, γιατί έτσι είμαστε πολύ ειλικρινείς. Αυτό μεγάλο, πολλοί το θέλουν, αυτό πολύ δύσκολο. Ναι, πολλοί μας παρεξηγούν. Είναι έτσι δύσκολο. Έτσι δεν είναι? Ωραία. Όταν θα σου πω εγώ ότι αυτό ξέρεις τι δεν κάνει για σένα. Δεν κάνει. Γενικό τρόπο, αλλά μπορούμε να πούμε τη γνώμη μας. Το πόσο με εμπιστεύεσαι. Αν με εμπιστεύεσαι, θα μ' ακούς και θα πεις ναι. Λεμονιά, έχεις δίκιο, αυτό. Εγώ θα το κάνω τόσο όσο να είναι όμορφο, να βγεις έξω, να αισθάνεσαι όμορφα και να κάνεις και τους γύρους σου όμορφους και την οικογένειά σου και τους φίλους σου και τον σύντροφό σου. Ποτέ δεν θα είχα μια τακτική ότι ναι, όχι. Γιατί έτσι κι αλλιώς, ξέρεις, γιατί έτσι κι αλλιώς θα χάσεις αυτό ήθελα να πω, μακροπρόθεσμα χάνεις. Εκείνη τη στιγμή φαίνεται ότι κερδίζεις, αλλά μακροπρόθεσμα χάνεις. Οι γυναίκες είναι πανέξυπνες. Δηλαδή δεν νομίζω ότι οι γυναίκες αυτή την εποχή. Συμφωνώ απολύτως μαζί σου. Αλλά εγώ δηλαδή ασπάζομαι τη γνώμη τους, σέβομαι κάθε γυναίκα, μαμά, αυτά που κάνουν αυτή την εποχή. Μπράβο σε όλες τις γυναίκες, σε όλες, για την αντοχή τους, για την υπομονή τους, που κρατούν το σπίτι τους. Πολλούς ρόλους. Ναι, μια εργαζόμενη μητέρα αυτή την εποχή. Λοιπόν,
Πριν περάσουμε στο διαφημιστικό μας διάλειμμα, εσείς δηλώνετε πάλι συμμετοχή για 2 manicure pedicure στο κέντρο αισθητικής και περιποίησης Celebrities. Στείλτε μας εκτός από αυτό τα σχόλιά σας. Αισθάνεστε έτσι όμορφοι? Τι κάνετε όταν δεν αισθάνεστε και πολύ όμορφοι, πολύ ωραία μια μέρα? Υπάρχουν έτσι κάποιες τεχνικές που έχετε αναπτύξει ώστε να βελτιώσετε από μόνοι σας την ψυχολογία σας? Για να μάθουμε, μοιραστείτε έτσι τα μυστικά σας μαζί μας. Οπότε εμείς θα περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, επανερχόμαστε, δηλώνετε συμμετοχή. Θα μας πεις, Λεμονιάκη, όταν έρθουμε και για την ημέρα ομορφιάς που έχετε. Σαφώς. Την Πέμπτη. Αυτό θα το τονίσω ιδιαίτερα, γιατί είναι η μοναδική χρονιά που μπορούμε να προσφέρουμε στις γυναίκες, κορίτσια και γυναίκες και άντρες, ας πω για τις γυναίκες σας, θα είναι η μοναδική φορά που θα μπορέσουμε να δώσουμε σε όλες σας ένα δώρο πολύ όμορφο. Κράτα το έτσι, θα το πούμε αμέσως μετά τις διαφημίσεις, οπότε μείνετε συντονισμένοι και επανερχόμαστε δρυμύτερες. Δημοτική Ραδιοφωνία Τρίπολης 91,5. Psycho Killer. Κάθε Τρίτη, 6 με 7, μιλάς με την ψυχή σου και τη Γιώτα Καραθανάση στους 91,5 και τη Δημοτική Ραδιοφωνία Τρίπολης. Psycho Killer και πάλι μαζί σας επανήλθαμε δρυμύτερες όπως είχαμε υποσχεθεί. Το τραγουδάκι στη Λένα αφιερωμένο από τον κύριο Σάκη Μπουλά. Και μιλάμε για ομορφιά, ψυχολογία και ομορφιά και γυναίκα. Και δεν είπαμε καταρχάς το τι είναι τελικά ομορφιά, τι σημαίνει να είναι μια γυναίκα όμορφη. Χρυσός κανόνας δεν υπάρχει. Γενικά από την αρχαιότητα αυτό που μπορούμε να έχουμε σαν βάση, ότι σίγουρα ισχύει, ομορφιά χαρακτηρίζεται με βάση τη συμμετρία και τη χρυσή αναλογία στο πρόσωπο και το σώμα. Άρα όλα είναι θέμα συμμετρίας, όλα είναι σχετικά που λέμε. Φυσικά η προσωπικότητα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο και σε όλες τις έρευνες τονίζεται η σημασία των χαρακτηριστικών της προσωπικότητας, το πόσο ενισχύει την εξωτερική μας εμφάνιση. Άρα όταν μιλάμε για ομορφιά δεν μιλάμε μόνο για εμφάνιση, αλλά για στοιχεία προσωπικότητας που ενισχύουν αυτή την εμφάνιση. Τα σημαντικότερα από αυτά τα χαρακτηριστικά της προσωπικότητας είναι η αξιοπρέπεια, η αυτοπεποίθηση
και η εξυπνάδα, σύμφωνα μάλιστα με γυναίκες συμμετέχουσες. Οπότε έχουμε ελπίδες για τις κυρίες που μπορεί να μην αισθάνονται τόσο υπέροχες εμφανισιακά, μπορούμε να καλλιεργήσουμε πάντα τα ωραία μας στοιχεία. Επίσης, αυτό που έχει ένα ενδιαφέρον είναι για τις γυναίκες στην Ελλάδα. Για ποιους λόγους παραπονιούνται οι γυναίκες στην Ελλάδα. Και λέει ότι όλες οι γυναίκες παραπονιούνται για το τοπικό πάχος, για την κυταρίτιδα και την παχυσαρκία και μετά για τη γύρανση και τις μόνιμες ρητίδες. Έτσι κι αλλιώς μια μεσογειακή χώρα σαν την Ελλάδα, για προβληματάκια, ιδιαιτερότητες που όμως μπορεί να γίνουν και πάρα πολύ γοητευτικά αυτά. Τα πιασίματα, μπορούμε να τα πούμε αλλιώς, υπάρχουν στις γυναίκες στην Ελλάδα μας. Και το τελευταίο που θα ήθελα να πω σαν στατιστικό στοιχείο είναι πώς διαμορφώνονται τα παράπονα και ακολούθως με τι αισθανόμαστε οι γυναίκες καλύτερα ανάλογα με την ηλικία μας. 16 λοιπόν με 25 ετών, η πρώτη αυτή ηλικιακή ομάδα, πιο θετικά είπε ότι επηρεάζει την ψυχολογία το να κάνουν ένα μακιγιάζ στο πρόσωπό τους, ένα μασάζ ή μία περιποίηση σώματος. Τα νύχια, οι αποτριχώσεις έρχονται σε δεύτερη θέση. Στη δεύτερη ηλικιακή ομάδα, 26 με 35, το μακιγιάζ και η περιποίηση σώματος είναι αυτές που επηρεάζουν πιο θετικά την ψυχολογία. Ακολουθεί η περιποίηση προσώπου, το μασάζ και τα νύχια. Σίγουρα βέβαια το μακιγιάζ σε όλες τις ηλικίες, όλες οι γυναίκες είπαν ότι έτσι κι αλλιώς επηρεάζει θετικά την ψυχολογία. 100% το ποσοστό. Τρίτη ηλικιακή ομάδα, 36 έως 45, το μεγαλύτερο ποσοστό καταλαμβάνει η περιποίηση προσώπου ως η περιποίηση που απολαμβάνει περισσότερο μία γυναίκα, λογικό, μεγαλώνοντας, ρητίδες, οπότε η περιποίηση στο πρόσωπο, αυτό που φαίνεται και πρώτο, είναι αυτό που κυριαρχεί στις προτιμήσεις. Και τέλος, στην τελευταία ηλικιακή μας ομάδα, 46 έως 60, η περιποίηση γενικότερη πια, πάει δηλαδή και στο σώμα, είναι αυτή που κυριαρχεί, και έπεται το μασάζ με αρκετά μεγάλα ποσοστά. Συμφωνείς, Λεμονιά, το βλέπεις αυτό? Ναι, γιατί το μασάζ πλέον για τις γυναίκες είναι καθαρά ξεκούραση. Εκτός από αν έχουν πόνους σε κάποια σημεία τα οποία μπορείς να προσπαθείς δηλαδή να τους δώσεις μια λύση. Που μιλάς για το θεραπευτικό και όλες μασάζ. Για θεραπευτικό μασάζ, αλλά το μασάζ πλέον στις γυναίκες είναι απαραίτητο. Το έχουν βάλει μέσα στη ζωή τους για τα καλά. Ενώ παλιά δεν το είχαν, τώρα το θέλουν. Είναι έτσι ξεκούραση. Και ένας τρόπος χαλάρωσης, βοηθητικά φυσικά με άλλες θεραπείες για το άγχος, για το στρες. Για όλα. Είναι μία ώρα που μένουν με τον εαυτό τους, χωρίς να μιλάει, να τις ενοχλεί κανένας. Ωραία. Έχουμε εδώ ερωτήσεις για σένα, αλλά πριν πάμε στις ερωτήσεις, γιατί λένε συμβουλές, κυρίες μου. Ναι. Γυναίκες θέλουν να ξέρουμε τι κάνουν, τι πρέπει να κάνουν στην καθημερινότητά τους, από το πρωί που ξυπνάνε μέχρι τότε που θα κοιμηθούν. Θα έχουμε απαντήσεις. Πριν όμως να θίξουμε, καταρχάς, τι θα γίνει την Πέμπτη, να μας πεις. Ωραία. Χαίρομαι που μου δίνεις αυτή την ευκαιρία να σου πω ότι την Πέμπτη, 23 Φεβρουαρίου, από τις 10 το πρωί μέχρι και τις 10 το βράδυ, κάνουμε μια ανοιχτή πρόσκληση σε όλες τις γυναίκες. Πολλές ώρες. Ωραία, ναι, είναι όλη μέρα. Γιατί όλες οι γυναίκες δουλεύουν, οι πιο πολλές, άλλες έχουν τα παιδιά τους δραστηριότητες. Προσπαθούμε να καλύψουμε γενικά όλες τις ώρες. Γι' αυτό και δεν το κάνουμε ποτέ μονομένα, δεν το κάνουμε δηλαδή για μία ώρα, δεν το κάνουμε ποτέ εκτός του χώρου μας. Είναι σημαντικό οι γυναίκες που περνάνε στο μαγαζί τόσα χρόνια να έρχονται σε επαφή με το δικό μας χώρο, να βλέπουν τι κάνουμε, πού κάνουμε, πώς. Και φέτος ειδικά έχουμε, επειδή οι εταιρείες που συνεργαζόμαστε μας βοηθούν πολύ σε αυτό το κομμάτι, γιατί έρχονται όλοι μόνο για μας εκείνη την ημέρα και έρχονται ανθρώποι οι οποίοι φαντάζεστε ότι κάνουν μακιγιάζ, παραδείγματος χάρη ο μακιγιέρ που έχουμε της Κρυολάν, κάνει μακιγιάζ στην τηλεόραση, στο θέατρο και στο εξωτερικό. Θα είναι εκεί? Θα είναι εκεί. Τι ωραία. Πάντα. Θα κάνει παρουσίαση στο καινούριο ανοιξιάτικο. Πλέον να έχουμε τέτοια διάθεση. Πολύ ωραία. Έτσι, ανοιξιάτικη. Ας έχουμε στο μακιγιάζ, ναι. Έτσι. Και ασχολείται με όλες τις γυναίκες. Δηλαδή, όποια γυναίκα έχει οποιαδήποτε απορία, θα έρθει, θα τον συμβουλευτεί, θα τη βοηθήσει να είσαστε σίγουρες. Ωραία. Υπήρχαν γυναίκες στο παρελθόν που ερχόντουσαν με, θα σου πω ένα παράδειγμα, μάτια που ήταν μελανά, όχι μαύρους κύκλους, μελανά, με προβλήματα, με
Λοιπόν, και τους έδωσε ακριβώς το κατάλληλο προϊόν που μόνο αυτός ξέρει. Ωραία. Θα έχουν έρθει από όλες μας τις εταιρείες, λοιπόν. Είναι η μέρα που θα μπορέσουμε να προσφέρουμε σε όλες τις γυναίκες δώρα, και αυτό είναι σημαντικό, γιατί και θα μας γνωρίσουν αυτές που δεν μας ξέρουν, έτσι, και αυτές που τόσα χρόνια έρχονται και μας μπαίνουν στο χώρο μας στηρίζουν. Τις στηρίζουμε όσο μπορούμε περισσότερο. Έτσι, η μία ομορφαίνει την άλλη. Ωραία, σωστό. Είναι αλληλένδετο αυτό. Ωραία αυτό. Ναι. Ναι, γιατί υπάρχουν γυναίκες οι οποίες και εμένα μου φτιάχνουν τη διάθεση όταν μπαίνουν στο χώρο μου. Βέβαια. Και εμένα με συμβουλεύουν από τη μαγειρική. Σωστά. Το πώς να διαχειριστώ μερικά πράγματα στα παιδιά μου. Και φυσικά κάνουμε και τη σπουδαία ανάλυση στο μαγαζί μας των ζωδίων. Ακριβώς. Έτσι, έχουμε βεβαίως. την Κατερίνα Ζαρακάτα. Βεβαίως. Τι ζώδιο είσαστε? Αυτό που είσαστε, αυτό το μάνο πάει σε εσάς. Οπότε πάσης φύσεως συμβουλές. Ναι. Να δοκιμάζουν προϊόντα. Θέλω να έρθουν όλες οι γυναίκες 23 Φεβρουαρίου. Ντυθείτε, βαφτείτε. Είναι μια ευκαιρία να βγείτε λίγο έξω, να πιείτε ένα καφέ. Το απόγευμα που θα προσφέρουμε λικέρ. Θα έχουμε πολύ ωραίες μικρές λιχουδιές, είτε για το πρωί είτε για το βράδυ. Θα μας πάρει μέχρι αργά το βράδυ. Και έτσι κι αλλιώς, μόλις είπες και μια βασική τεχνική, όταν δεν είμαστε καλά, γιατί δεν αισθανόμαστε πάντα καλά, ένα πάρα πολύ μικρό τι μπορούμε να κάνουμε είναι αναγκαστικά να κάνουμε κάτι για μας. Από το να βγούμε για ένα καφέ, να περιποιηθούμε λίγο τον εαυτό μας, και θα δούμε ότι αυτομάτως θα αλλάξει άρδινη η ψυχολογία μας. Λοιπόν, ένα θέμα. Θέλω να μου πεις λίγο για την υγιεινή που πρέπει να τηρείτε σε όλους αυτούς τους χώρους, σε ό,τι περιποίηση και αν κάνουμε, όπου και να την κάνουμε. Βασικό πολύ κομμάτι. βασικό. Ωραία. Να ξεκινήσουμε με αυτό που μου αρέσει πολύ να συζητάω γι' αυτό. Θα σου πω το λόγο. Φέτος, όπως σου είπα και πριν, είδα μεγάλη διαφορά στις γυναίκες, και στα χέρια τους και τα πόδια τους έρχονται με πολλά προβλήματα που στο παρελθόν δεν το έβλεπα τόσο έντονα. Δηλαδή έβλεπα μία γυναίκα να έχει προβλήματα. Φέτος μου έχουν έρθει γυναίκες που στο τέλος σίγουρα θα τις έστελνα και στο δερματολόγο, γιατί εγώ πάντα θέλω ο δερματολόγος για εμένα ή ένας ποδολόγος είναι βοήθεια. Φυσικά. Εγώ πάντα θα στείλω μια γυναίκα όταν θα δω κάτι το οποίο με τρομάζει. Δεν θα την κρατήσω να το κάνω εγώ σε πράγματα τα οποία δεν επεμβαίνω, σε πράγματα τα οποία δεν πρέπει να γίνουν. Εννοείται αυτό. Γιατί παθαίνουν πολλές ζημιές. Λοιπόν, απλά επειδή έχω εμπειρία χρόνων σε αυτό το κομμάτι, προσπαθώ όλες να τις βοηθήσω. Εντάξει, λοιπόν, η υγιεινή Α και Ω στο χώρο, το οποιοδήποτε χώρο πηγαίνετε, είτε σε σπίτι, είτε κάποια κοπέλα έρχεται στο σπίτι, γιατί και αυτό τώρα είναι πολύ συχνό φαινόμενο, έτσι. Σωστά. Λοιπόν, η απολύμανση και η αποστήρωση είναι παρεξηγημένο κομμάτι. Δεν είναι το ένα αλληλένδετο του άλλου. Όταν κάνεις απολύμανση είναι κάτι... Ότι τα έχουμε ίδια, τα έχουμε. Η αλήθεια και εγώ ίδια. Όχι, δεν είναι το ίδιο όμως, γιατί η απολύμανση είναι κάτι το οποίο είναι... Να σου το πω, γιατί δεν μπορώ να το δείξω. Βαζοάζαξ. Είναι κάτι τοπικό, χωρίς το 100%. Ωραία. Εντάξει, δηλαδή όταν έχουμε μια, θα σου πω ένα παράδειγμα, μια χάρτινη λίμα, η χάρτινη λίμα δεν θα μπορέσει να αποστηρωθεί, δηλαδή δεν μπαίνει στο κλίβανο, δεν κλιβανίζεται γιατί παίρνει φωτιά, γιατί είναι χάρτινη. Η χάρτινη λίμα λοιπόν βάζουμε ένα σπρέι απολυματικό, οι πιο πολλές τεχνίτριες. Το οποίο σημαίνει ότι ναι, μεν σου κάνει απολύμωση, αλλά αν εγώ αυτή τη λίμα την έχω χρησιμοποιήσει μια γυναίκα που έχει παραδείγματος χάρη με οικητές, της το έχω μεταδώσει αυτομάτως. Δεν μπορώ να τη σώσω. Η λίμα μας πάντα είναι, όταν υπάρχουν τέτοια προβλήματα, πέταμα. Πέταμα. Ή τη χαρίζεις στην κυρία που έχεις μπροστά σου. Και δεν μπορούσαν να έχουν και μια προσωπική έτσι λίμα. Ναι. Κοίταξε να δεις, πολλές κυρίες που έχουν πάει στο παρελθόν ζημιές, τα φέρνουν μαζί τους. Ούτε αυτό όμως είναι 100% τρόπος απολύμανσης. Θα σου πω γιατί. Και το τσαντάκι που βάζεις μέσα αυτά δεν είναι απολυμανσμένο. Σωστό. Εντάξει, οπότε παραμένει το πρόβλημα. Ό,τι και να κάνεις στο σπίτι. Εγώ έχω κλίβανο. Είναι βασικός ο κλίβανος. Γιατί είναι το 100%. Ωραία. Και τα εργαλεία μας που είναι από ατσάλι, όλα αυτά που μπαίνουν, είναι μεταλλικά, μπαίνουν μέσα. Γι' αυτό το λόγο γίνεται αποστήρωση. Πολύ προσεκτική σε αυτό. Πάρα πολύ. Γιατί είπαμε, είναι εκεί που φεύγει την εμφάνιση και πάει λίγο στην υγεία. Ναι, και γιατί μια γυναίκα δηλαδή που πάει για καλοπισμό, μετά να φύγει με 1002 προβλήματα, να ξεκινήσει τους γιατρούς, οι γιατροί τις στάνουν και σε σημείο που αρρωσταίνουν οι πιο πολλές γυναίκες, και τώρα έχουμε και αυτό το αυτοάνωσο. Ξαφνικά. Στα νύχια. Δηλαδή παρατηρώ. Τι εννοείς? Εννοώ ότι γυναίκες που έχουν καταστρέψει τα νύχια τους,
πάνε στο δερματολόγο, ο οποίος σίγουρα φωνάζει, τους λέει, διαμαρτύρεται, μην κάνετε αυτό συνέχεια στα νύχια. Λοιπόν, το ημιμόνιμο και το μόνιμο, το οποίο για μας είναι το ίδιο σαν όρος, είναι κάτι το οποίο είναι ό,τι καλύτερο έχει βγει. Και έχω και ερώτηση κάθε πότε πρέπει να κάνουμε, έτσι. Μανικιούρ, παιδικιούρ, έτσι κι αλλιώς και ημιμόνιμο. Μπράβο, πολύ ωραία. Μου δίνεις μια πολύ ωραία αφορμή τώρα να σου πω κάτι. Λοιπόν, όταν λέμε ότι το ημιμόνιμο και το μόνιμο είναι για 2 εβδομάδες, δεν το λέμε για λόγο ότι θέλω να έρθεις πάλι γρήγορα για να σου πάρω τα λεφτά. Σωστό και αυτό. Το λέω γιατί αυτό είναι το σωστό. Δηλαδή, το ημιμόνιμο που φτιάχνω, ναι, μπορεί να κρατήσει και 1 μήνα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι πρέπει να κρατήσει 1 μήνα. Τι σημαίνει? Αφού εσύ κάθε μέρα τα χέρια σου τα χρησιμοποιείς σε νερά, σε τροφές, σε σκόνες, όλα αυτά μπαίνουν μέσα. Οπουδήποτε έχει μπει λίγο, έχει φουσκώσει το ημιμόνιμο, μου χάλασε τα νύχια. Λέει, όχι, δεν σου χάλασε τα νύχια. Εσύ χάλασε τα νύχια σου. Όταν εγώ σου λέω, έλα στις 2 εβδομάδες. Λοιπόν, το ημιμόνιμο είναι ό,τι καλύτερο έχει βγει για μας γυναίκες. Έρχονται, φτιάχνουμε νύχια, φεύγουν, τέλος, δεν φοβούνται, μην ακουμπήσουν. Έχουν να πάνε κάπου, ξέρουν ότι τα νύχια τους είναι περιποιημένα συνέχεια. Υπάρχει όμως. Υπάρχει όμως, βέβαια. Η τεχνήτρια που έχεις μπροστά σου, όταν θα σου πει ότι ξέρεις τι, πρέπει τώρα να μην το κάνουμε, να τα αφήσουμε για 10 μέρες τα νύχια. Να πάρουν λίγο αέρα. Είναι αυτό που είναι αναπνεύσει. Δεν είναι ο αέρας. Πρέπει και τα νύχια να είναι αποτοξίνωση. Εγώ στις γυναίκες που βάζω πρόσθετα νύχια, στις γυναίκες που τους κάνω ημιμόνιμο. Υπάρχουν γυναίκες που ημιμόνιμο τους έχει φτιάξει τα νύχια, που έχουν 1 χρόνο επάνω τους ημιμόνιμο και τα νύχια τους είναι φοβερά. Αυτές οι γυναίκες δεν είναι όμως όλες έτσι. Αυτές τυχάνει και έχουν ένα πολύ καλό νύχι από δικό τους. Κατάλαβα. Εξαρτάται λοιπόν και από την ποιότητα. Η ποιότητα, βέβαια. Όταν υπάρχουν νύχια που πιο πολλές είναι μαλακά και ελαστικά. Αυτά τα νύχια δεν θα σκληρύνουν ποτέ, ό,τι και να σου κάνω. Έτσι. Αυτά τα νύχια θέλουν λίγο προσοχή στα ημιμόνιμα. Δηλαδή το ημιμόνιμο μπορείς να το κάνεις μέχρι και 3 φορές αν δω ότι από μέσα το νύχι σου έχει ένα καλό χρώμα. Δηλαδή είναι καθαρό, είναι άσπρο, δεν έχει τραυματισμό, δεν είναι κίτρινο, δεν είναι ροζ και κόκκινο. Το ροζ και το κόκκινο να σας τρομάζει. Σημαίνει ότι έχει φτάσει κοντά στη μήτρα του νυχιού. Και είναι και αυτό που λες, ότι πρέπει λίγο να εμπιστευόμαστε αυτόν που μας λέει κάτι. Και γιατί η αλήθεια είναι ότι σε πολλές περνάει από το μυαλό ότι μπορεί ο άλλος να μου το λέει αυτό τώρα για να μου πάρει χρήματα. Είναι μια σκέψη που μπορεί να περάσει από το μυαλό. Σίγουρα. Και είναι και πολλοί που μπορεί και να το κάνουν, έτσι. Δηλαδή δεν περνάει και τελείως αυθαίρετα. Όχι. Αλλά εγώ πιστεύω τώρα, εγώ να σου πω κάτι. Είναι αυτό που λες, όμως μακροπρόθεσμα χάνει. Είναι ενημερωμένες. Διαβάζουν τα πάντα, δεν τις ξεγελάς με τίποτα. Ωραία. Άλλη ερώτηση, Λεμονιά. Έχουμε σκληρύνσεις, λέει, στο πέλμα. Τι τις προκαλεί? Όσο μπορούμε έτσι να πούμε 2 κουβέντες. Κοίτα, μεγάλο ποσοστό γυναικών το έχουν είτε γιατί υπάρχει κληρονομικότητα. Εγώ πιστεύω πολύ στη κληρονομικότητα. Φαντάσου ότι υπάρχουν ίδια πράγματα που έχω δει σε μαμάδες και κόρες και μετά από 20 χρόνια. Δηλαδή να τους βγει στα 30. Μάλιστα. Κατάλαβες, δεν το είχαν ποτέ και ξαφνικά να παίχτησαν αυτό. Πιστεύω στην κληρονομικότητα πολύ. Οπότε μπορεί και χωρίς να κάνουν κάτι λάθος να συμβεί. Οι σκληρύνσεις τώρα στα πόδια, πρώτος λόγος είναι τα παπούτσια, τα οποία τώρα τα πιο πολλά είναι πλαστικά, δεν μπαίνουν αέρα, συχαίνω με το καλτσόν, γιατί κάνει πολλές ζημιές στα πόδια το χειμώνα, γιατί έχει πολύ λίκρα. Το νάιλον είναι λάθος για τα πόδια, δημιουργεί υγρασία. Να κάτι που... Δηλαδή, πώς να σου πω, υπάρχουν καλά ποιοτικός. Εμείς νομίζαμε ότι το προστατεύει, τουλάχιστον εγώ στην εντύπωση. Όχι, το καλτσόν είναι νάιλον. Δηλαδή υπάρχουν πολύ καλά ποιοτικός, τα οποία έχουν πολύ λιγότερο, αλλά τα πιο πολλά είναι. Ξέρεις οι Αγγλίδες ότι δεν φοράνε καλσόν ποτέ, έτσι. Καλά, οι Αγγλίδες δεν κάνουν πολλά ποτέ. Μην το συζητήσουμε. Είμαι να γίνω πολύ πολιτισμική. Ωραία. Οπότε μπορεί να το προκαλέσει μια μη σωστή, ας πούμε, φροντίδα. Μπορεί. Υπάρχουν γυναίκες οι οποίες τα πόδια τα χειμώνα τα ξεχνούν, δεν τα φτιάχνουν ποτέ, το οποίο είναι λάθος. Τα πόδια ειδικά το χειμώνα θέλουν φροντίδα. Επειδή μας δίνει τη ευκαιρία που είναι μέσα και δεν φορούν σανδάλια όπως το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι είναι πολύ μεγαλύτερη η σκλήρυνση που έχεις, γιατί φοράς συνέχεια σανδάλια, τα πόδια καίγονται, πατάνε συνέχεια γυμνά, οπότε είναι άμυνα. Άμυνα είναι του ποδιού για να μπορέσει να μην πάθει μολύνσεις, να μην έχει μικρόβια. Δηλαδή άμα περπατάς στη θάλασσα βλέπεις ότι μετά αλλάζει, δεν είναι φυσιολογικό όμως. Ναι. Όπως, κάτσε να σου πω κάτι άλλο που θέλω τώρα. Λοιπόν, όπως τα πετσάκια.
Στα χέρια Ναι. και στα πόδια. Στα χέρια κυρίως. Πολλές γυναίκες έχουν αυτό το ελάττωμα ότι όσο πιο πολύ μου κόψει τα πετσάκια, τόσο καλύτερα είναι. Όχι, δεν σκάβουμε τα πετσάκια. Όλα κάτι προστατεύουν. Τα πετσάκια είναι άμυνα. Εγώ, όταν έρχονται και μου ζητάνε τέτοιες τρέλες, έτσι τους λέω, μου ζητάτε τρέλες τώρα τους λέω. Γιατί τα πετσάκια τα καθαρίζουμε τόσο όσο. Όσο πιο πολύ τα πειράξεις, όσο πιο πολύ ανοίξεις παρενυχίδες, να ξέρετε ότι για μένα, δουλειά μου είναι, θα έρθετε πιο σύντομα σε μένα. Δεν θα το αποφύγετε. Σωστά. Είναι λάθος να σκάβετε τα πετσάκια. Μικρόβια, μολύνσεις, πίον, μπορεί να σου δημιουργήσει ακόμα και ένα κούφιο νύχι. Είναι λάθος. Όχι σκάψιμο. Όντως, αυτό πολύ σημαντικό που λες. Μάλιστα. Για τις σκληρύνσεις που μπορεί κάποιος να κάνει κάτι. Μπορεί. Πρέπει να έρθει σε ένα χώρο σαν το δικό μας να μας συμβουλευτεί, γιατί έχει βήματα και στάδια. Και πάλι είναι και αναλόγως. Εγώ φτιάχνω πολύ πάντα σε γυναίκες και σε άντρες κάλους. Είχα άντρες που ντρεπόντουσαν να έρθουν σε εμάς, το οποίο ευτυχώς σιγά σιγά έχει αρχίσει και ξεπερνιέται. Ήθελα να πούμε και λίγο για τους άντρες, μπράβο. Που δεν μπορούσαν να περπατήσουν. Ακριβώς. Και από ποιο λόγο? Από ένα γκάλο. Που για μένα δεν είναι τίποτα ο γκάλος. Αυτό, γιατί θέλουμε να το πούμε και στους φίλους που μας ακούν, ότι μια τακτική θέλει. Δεν είναι γυναικουλίστικο, γιατί έτσι το έχουν στο μυαλό τους, να πας να περιποιηθείς τον εαυτόν τους. Καθόλου. Και έχουν ανάγκη. Και μάλιστα λέει ότι τους προβληματίζουν τέτοια περιποίηση σώματος τοπικά, έτσι. Πάχη, μπορεί να έχουν. Στους άντρες δεν τους ενδιαφέρει, λέει, τόσο η ρητίδα όπως γυναίκες. Τους ενδιαφέρουν πιο πολύ αυτά τα θέματα. Και αφού είναι και λίγο πιο εύκολο να λυθούν από μια ρητίδα, ας πούμε, γιατί να μην κάνουν κάτι για τον εαυτό τους. Εγώ πολλές φορές στο μαγαζί πήγαινα, μπορεί να χρειαζόταν να πάω στις 6 το πρωί, στις 7. Πάντα, και το λέω για να το ακούσουν, πάντα θα προσπαθώ να εξυπηρετώ τους ανθρώπους. Μερικοί ντρέπονται, μερικοί δεν θέλουν. Το σέβομαι και αυτό. Αλλά μην αφήνεις για αυτό το λόγο τα πόδια σου να φτάσει σε σημείο να πας σε ένα γιατρό χειρούργο, ο οποίος θα σου κάνει κάτι. Δηλαδή, μπαίνουν τα νύχια μέσα λίγο, πάνε στο νοσοκομείο. Ακριβώς. Έτσι, τους βγάζουν το νύχι. Όχι, δεν χρειάζεται. Δηλαδή, στο 2017, αν μη άλλο, μπορούμε να δώσουμε άλλες λύσεις. Βήματα θέλουν και μια τακτική. Οι σκληρύνσεις, φεύγουν. Βέβαια, αν θα έρθει σε μένα τον πρώτο μήνα, θα σου πάρω τις πρώτες, θα σου περιποιηθώ τα πόδια σου και θα βγάλω όσο μπορώ την πιο μεγάλη εξωτερική στιβάδα. Πώς να το πω τώρα, δεν μπορώ να σας το δείξω. Εντάξει, όχι, έτσι, το έχουμε λίγο σαν εικόνα. Θα σου πω, έλα σε ένα μήνα. Γιατί θα σου πω σε ένα μήνα? Γιατί σε ένα μήνα τα πόδια σου θα είναι προετοιμασμένα για να μπορέσω να δουλέψω περισσότερο. Ωραία. Και το χειμώνα τα πόδια μας δίνουν ευκαιρία, επειδή φοράμε παπούτσια, φοράμε καλτσούλες βαμβακερές, είναι πάντα κλεισμένα, είτε με κρέμες. Μπορεί να μαλακώσουν πιο πολύ και ενυδατώνονται, γιατί έχουν ανάγκη από ενυδάτωση λόγω του κλίματος, λόγω ότι αλλάζει ο καιρός, κάνει κρύο, όπως και τα χέρια μας. Χρησιμοποιούμε άλλα προϊόντα το χειμώνα, άλλα το καλοκαίρι, έτσι. Ωραία. Μην μπερδεύεστε, έχουμε μία κρέμα χεριών και τη βάζουμε. Όχι. Αλλά μεγάλη τώρα κουβέντα αυτή που είπες. Ναι, όχι, γιατί το χειμώνα τα χέρια έχουν άλλες ανάγκες. Πάνε στον πάγο. Έχω γυναίκες που δουλεύουν σε χωράφια. Είναι δυνατόν μια κοπελίτσα 20 χρόνων να χρησιμοποιεί την ίδια κρέμα χεριών με αυτήν τη γυναίκα? Αυτή η γυναίκα έχει ανάγκη από θεραπείες, έχει ανάγκη από μεγάλη φροντίδα. Δηλαδή, όλα θέλουν τον τρόπο, το χώρο που πηγαίνεις, να εμπιστεύεσαι αυτόν και κάτι ξέρει αυτός για να σου το πει. Τελευταίο, για να προλάβουμε να κάνουμε και την κλήρωση. 2 συμβουλές, άντε πες 3. Μία γυναίκα ξυπνάει το πρωί, τι πρέπει να κάνει? Και κλείνουμε, γιατί φτάνουμε στο τέλος. Ανεξάντλητο το θέμα. Εντάξει, μπορεί να μίλησα λίγο παραπάνω. Όχι, εντάξει, είναι με βάση αυτά που ρωτάνε. Όταν ξυπνάμε το πρωί, τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να πηγαίνουμε στον καθρέφτη και να χαμογελάμε στον καθρέφτη. Ναι, γιατί θα μας το ανταποδώσει ο καθρέφτης μας. Λοιπόν, τι πρέπει να έχουμε μες στον καθρέφτη? 3 βασικά πράγματα. Εκτός από το ότι πλένω το πρόσωπό μου με ένα σαπούνι, το οποίο να είναι ενυδατικό, να βάλω την κρέμα μου. 3 tips τι είναι? Στις γυναίκες, όλες άσχημες, όμορφες, με την καλή έννοια. Γυναίκες που θέλουν μόνο 3 πράγματα. Μια ωραία μάσκαρα, ένα ωραίο ρούζ και ένα γλυκό τσούσι lip gloss. Τέλεια. Έτσι, με αυτό έχεις φτιάξει τη μέρα σου. Δεν σου ζητάω
να βάλεις make-up, δεν σου ζητάω πούδες, αφήστε τα αυτά. Αυτά είναι για γυναίκες που έχουν πολύ χρόνο. Οι γυναίκες τώρα δεν έχουν χρόνο. Πάμε στα πρακτικά και γρήγορα. Με αυτά τα 3 φεύγεις και το χαμόγελο. Και όμορφα. Εξαιρετικά. Λεμονιά, φτάνουμε στο τέλος. Ωραία. Πραγματικά σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Ευχαριστώ που με τίμησε η πρόσκλησή σου, ο χώρος σου. Σας ευχαριστώ. Και ελπίζουμε να σας ξαναέχουμε στην παρέα μας με όποιον τρόπο. Όποτε θέλετε. Λοιπόν, 2 νικητές. Θα μου πεις εσύ έναν αριθμό και ο Μιχάλης σαν άντρας θα μας πει και αυτός έναν αριθμό. Λοιπόν, από το 1 μέχρι το 33. Πες μου. Ωραία, το 13. Το 13 η κυρία Αθανασία Δημοπούλου. Πολύ ωραία, συγχαρητήρια κυρία Αθανασία. Σας λέω τα ονόματα όπως τα έχετε γράψει στο Facebook. Εδώ βλέπω, κυρία Αθανασία Δημοπούλου. Μιχάλη, από το 1 στο 33. Η κυρία Δήμητρα Στασινού. Δήμητρα Στασινού. Πολλά φιλιά, Δημητρούλα. Την ξέρουμε. Πολύ ωραία, πολύ φιλάκια. Αγαπημένη, οπότε φίλη, θα υπέροχη. τους βάλω εγώ στο Facebook. Θα δώσω το τηλέφωνο σας που θα μπορέσουν να επικοινωνήσουν μαζί σας. Να πω άλλη μια φορά. Ωραία. Δεν σου κλέβω χρόνο. Ναι, πες μου. 23 Φεβρουαρίου 10 με 10. Το τηλέφωνο μας είναι 2713 0075 98. Έχουμε σελίδα στο Facebook φυσικά του μαγαζιού. Ωραία. Ό,τι άλλο θέλετε. Και για τα δώρα, εσείς που νικήσατε θα επικοινωνήσετε, θα πείτε ότι είστε από την εκπομπή Psycho Killer και θα συνεννοηθείτε για το υπέροχο δώρο που σας έκανε εδώ το κέντρο Celebrities. Εμείς κλείνουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν στην παρέα σας με τις ερωτήσεις σας, τα σχόλιά σας, τις γνώσεις που μας δώσατε και σήμερα. Να είστε πάντα καλά και όπως είπε ο Κάφκα, όποιος διατηρεί την ικανότητα να βλέπει την ομορφιά δεν γερνάει ποτέ. Με αυτό κλείνουμε, δίνουμε τη σκητάλη στην υπέροχη πανέμορφη Πέννη Δελγιάννη και μέχρι την επόμενη Τρίτη 6 με 7 που θα είμαστε μαζί σας να περνάτε πολύ όμορφα και πολύ ωραία. Γεια σας!